ένα καλλιτεχνικό τρόπο έκφρασης που εμφανίζεται συνήθως σε πόλεις και είναι αρκετά δημοφιλής στις μέρες μας, παρόλο που αποτελεί μια αξιόλογη μορφή τέχνης, παρεξηγημένη, αφού πολύ εύκολα μπορεί να θεωρηθεί ως βανταλισμός. Ο καθένας βλέπει τον γκραφίτι από τη δική του οπτική γωνία και εκφράζει τη δική του άποψη. Εμφανίστηκε στην Αμερική το 1960 από πολιτικούς οπαδούς με σκοπό να δημοσιοποιήσουν τις απόψεις τους. Συμμορίες του δρόμου χρησιμοποίησαν την τέχνη του γκράφιτι για να διαχωρίσουν τις περιοχές που είχαν υπό τον έλεγχό τους. Ποδοσφαιρικά και πολιτικά λογότυπα πλαισιώνουν όλους τους στίχους της πόλης μας, δημιουργώντας μια αντιαισθητική εικόνα. Το μίσος που καλλιεργούν οι πολιτικοί και οι φορείς του ποδοσφαίρου καθρεφτίζεται στους λερωμένους στίχους της Λεμεσού. Από την άλλη, τα λογότυπα μπορούν να αποτελέσουν μέσο έκφρασης ή διαμαρτυρίας. Κάτι το οποίο δεν συμβαίνει σε καλά δομημένες πολιτείες της Βόρειας Ευρώπης, οι οποίες δίνουν σημασία στις ανάγκες των πολιτών, όπου ο πολίτης έχει πάντα άποψη. Περιορίσουμε το πρόβλημα στην κακοτεχνία και την αντιαισθητική που δημιουργείται. Προτείνουμε τα εξής. Ανάγκη για δημιουργία και άλλων ειδικών χώρων για γκράφιτι. Εισαγωγή της τεχνικής γκράφιτι στο μάθημα της τέχνης από το δημοτικό. Σωστή ενημέρωση. Δημιουργία ημέρας γκράφιτι στα σχολεία με την στήριξη της κοινωνίας.